είναι και το νέο sex symbol, έτσι. Βέβαια είναι και το νέο sex symbol. Αυτό τον καιρό συμμετέχει στο αμερικάνικο Dancing with the Stars. Έχει κάνει συνεργασίες οι οποίες είναι πάρα πολύ μεγάλες. Έχει δουλέψει με την Τζένιφερ Λόπες, έχει κάνει πράγματα και θάματα αυτό το παιδί. Και έχει, πρέπει να σου πω, και στην Ελλάδα τεράστιο fan club. Ναι. Τεράστιο fan club, και εμείς έχουμε μαζί μας την Πόπη Παναγιώτου, που είναι η πρόεδρος του, η υπεύθυνη του επίσημου fan club της Ελλάδος για τον William Levy. Κυρία Παναγιώτου. Μάλιστα. Τι κάνετε? Καλά είμαι, εσείς τι κάνετε? Είμαστε πάρα πολύ καλά όταν βλέπουμε αυτό τον άντρα κάπου εδώ μπροστά μας, δηλαδή στα πλάνα. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που προβάλλετε αυτό τον άντρα, γιατί το αξίζει. Καταρχήν, να διευκρινίσω κάτι. Είμαι αντιπρόσωπος του William Levy στην Ελλάδα μαζί με την κυρία Μαρούδα Πουριέζη. Τον αντιπροσωπεύουμε, πιστεύω, επάξια. Έχουμε σελίδες στο Facebook και στο Twitter που μας απαντάει και ο ίδιος. Κυρία Παναγιώτου, τον έχετε δει αυτόν τον άνθρωπο από κοντά? Όχι, δεν τον έχουμε δει, αλλά ετοιμαζόμαστε για το μεγάλο ταξίδι, ελπίζουμε. Να πάρετε μαζί σας. Να σας πάρουμε. Όλες τις γυναίκες, γιατί νομίζω. Γιατί αξίζει τον κόπο, όχι για την ομορφιά του, προσέξτε τι θα σας πω. Είναι τόσο καλόψυχος. Έχει τόσο υπέροχη ψυχή και είναι τόσο καλός με τους φαν του που αξίζει τον κόπο, πιστέψτε με. Και όλες οι περισσότερες αντιπρόσωποι σε όλες τις χώρες, έχει fan club σε 37 χώρες στον κόσμο. Καταρχήν, εσείς πώς επιλέξατε να δημιουργήσετε αυτό το fan club? Επειδή είχαν και άλλες χώρες και επειδή είχε αρχίσει να μου αρέσει από κάποιες σειρές που είχα δει στο ίντερνετ, το Σορτιλέχιο και κάποιες άλλες σειρές του που έβλεπα. Έγινα φίλη με τις φίλες του που είναι μεγάλες γυναίκες εκεί στο Μαϊάμι, στη Φλόριδα και στο Πόρτο Ρίκο, είναι η administrator, και μου προτείνανε να αναλάβω με κάποια άλλη κοπέλα από εδώ τα fan club στην Ελλάδα. Το Μακεδονία TV λοιπόν από σήμερα φέρνει τον William Levy στην Ελλάδα, στα σπίτια μας, και θα προσπαθήσει να το φέρει και εδώ, να ξέρετε. Να τον έχουμε εδώ. Θέλουμε και εμείς και θα σας το προτείναμε. Βέβαια. Είναι η μεγάλη του χαρά να έρθει στην Ελλάδα, μας έχει πει. Νομίζω ότι θα κάνουμε τα δύνατα δυνατά για να τον φέρουμε. Αυτό θα το θέλαμε, είναι η μεγαλύτερη μας ευχή. Έχετε στείλει και δώρα, από ό,τι ξέρω. Ναι, πριν γίνουμε επίσημο fan club, αποφάσισα να του στείλω κάποια δώρα από την Ελλάδα, γιατί έβλεπα ότι έστελναν και από κάποιες άλλες χώρες. Τι του στείλατε? Και δεν είχε κάτι από εμάς. Τι του στείλατε? Και του έστειλα το κυριότερο από όλα αυτά. Ήταν το Στεφάνι από αληθινή ελιά βουτυγμένο σε χρυσό, το οποίο είναι σύμβολο των Ολυμπιακών μας αγώνων, αλλά ήθελα να του δείξω με αυτό ότι συμβολίζει και τους νικητές της ζωής, γιατί ο William, να ξέρετε, είναι ένας από τους νικητές της ζωής. 15 ετών, πολιτικός πρόσφυγας με τον πατριό του, έφυγε με μια βάρκα από την Κούβα όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε και πήγε στην Αμερική. Και αγωνίστηκε πάρα πολύ σκληρά για να γίνει αυτός που είναι, γι' αυτό δεν το ξεχνάει ποτέ. Ποτέ, και έχει τόσο καλή ψυχή. Κυρία Παναγιώτου μου, εμείς μέσα από το Μακεδονία TV καθημερινά θα δίνουμε πληροφορίες. Θα είμαστε σε συνεχόμενη επικοινωνία μαζί σας για να μας λέτε και εσείς ό,τι κοτσομπολιό έτσι μαθαίνετε για το William, γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Όχι κοτσομπολιό ακριβώς, αλήθεια. Ό,τι πληροφορία και ό,τι εννοώ, καταλάβατε, και λίγο τα πιο πονηρά. Αυτά όλα. Θα σας ζαλίσω, είμαι ικανή να σας ζαλίσω για το William, άμα αφήσετε λίγο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ και είμαι στη διάθεσή σας πάντα. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Λοιπόν, σου είπα ότι έχει παίξει και στο βίντεο κλιπ τη Τζένιφερ Λόπες το I'm into you. Εντάξει, νομίζω ότι όταν είδαμε αυτό το βίντεο κλιπ πάθαμε όλοι σοκ με το κορμί του και την ομορφιά του. Απίστευτο. Και όχι μόνο έχει πρωταγωνιστεί στο βίντεο κλιπ τη Τζένιφερ Λόπες, αλλά φημολογείται ότι οι δυο τους τα βρήκανε και έξω από τα γυρίσματα. Α, είναι την περίοδο τότε που είχε πήγε το διαζύγιο η Τζένιφερ Λόπες. Το Μαρκ Άντονι, εκείνη την περίοδο πήγαν ένα ταξιδάκι μαζί και φήμες λένε και μάτια είδανε ότι ο William και η Τζένιφερ τα βρήκανε μια χαρά και είναι και απόλυτα ταιριαστοί. Τώρα κανένας από τους δύο δεν το έχει επιβεβαιώσει ποτέ, αλλά το έχουμε μάθει. Δηλαδή αυτά τα τρυφερά τέτοια μπορεί να ήταν και αλήθεια στο βίντεο κλιπ. Εγώ πάντως νομίζω ότι αν ήμουν στη θέση της Τζένιφερ Λόπες θα ήταν σίγουρα αλήθεια. Δηλαδή δεν μπορεί να τον έχεις αυτόν τον άνθρωπο και να μην είναι αλήθεια. Λένε ότι είναι και ο Μπραντ Πιτ της Κούβας. Μόνο της Κούβας? Εντάξει, και της Αμερικής, αλλά επειδή είναι κουβανός, γι' αυτό το λένε. Παιδί μου, σε όποια χώρα σου λέει παίζεται η σειρά, αμέσως όλες οι γυναίκες της εκάστοτε χώρας δημιουργούν συγκεκριμένα fan club και τον ακολουθούν σαν τρελές και παλαβές. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εντάξει, δεν έχουν και άδικο.
Τι άδικο να έχουν. Και καλός ηθοποιός και όμορφος είναι και σεξ είναι και από ό,τι μας είπανε είναι και πολύ καλό παιδί που ξέρουν άνθρωποι ή κάτι παραπάνω γι' αυτόν. Όντως, αυτά που είπε η υπεύθυνη του fan club του στην Ελλάδα είναι αλήθεια. Τις επόμενες μέρες θα δείτε και πληροφορίες για τη ζωή του, γιατί πραγματικά έχει μια πολύ ωραία ιστορία ζωής. Έχει πρωταγωνιστήσει σε πάρα πολλές τηλενουβέλες, αλλά η ευκαιρία που του δόθηκε μέσα από τον πρωταγωνιστικό ρόλο στο Θρίαμβο της Αγάπης, νομίζω τον καθιέρωσε και τον έκανε και πάρα πολύ γνωστό και διάσημο και πετυχημένο. Επίσης, να σου πω ότι αυτή την περίοδο συμμετέχει στο Dancing with the Stars της Αμερικής με τη δικιά μας τη Μαρία τη Μενούνος. Και πάει και πάρα πολύ καλά. Σκίζει, παιδί μου, οι βαθμολογίες του σου λέει είναι μέσα στους 3 πρώτους κάθε φορά. Έχει και χορευτικό ταλέντο. Τι άλλο δηλαδή. Ο Θεός ήταν απλοχέρης μαζί του. Όλα τα έχει, όλα τα έχει. Κατάλαβες. Όλα αυτά τις επόμενες μέρες, σήμερα στις 6 ξεκινάει η σειρά Ο Θρίαμβος της Αγάπης. Αλλά εμείς σας έχουμε